Λοιπόν, γεια σας. Είμαι ο Καλησπέρα. Καλησπέρα, είμαι ο μάγειρας του Καλησπέρα. Λοιπόν, και θα σας μιλήσουμε για πολύ σοβαρά θέματα. Τόσο σοβαρά σαν και εμάς σήμερα. Όχι ρε, πούστη. Τέλος πάντων, εγώ θα φύγω λιγάκι, έχω μια μικρή δουλίτσα. Έχει απεργία σήμερα. Απεργία. Και ξέρω εγώ να έχει απεργία, λέει τώρα. Απεργία. Ρε μαλάκα, έχει απεργία. Θα σας μιλήσουμε για ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ερωτικά, ώστε να το καταλάβετε όλοι. Ο Τζόσεφ πρέπει να είναι εξωγήινος. Μαλάκα, ωραία μουνιά, αλλά δεν βγάζω τι λένε. Ναι, είναι εξωγήινος. Και όχι οποιοσδήποτε εξωγήινος. Όχι όποιος και όποιος εξωγήινος. Είναι ο Ζήνου. Ρε Ζήνου, με απογοήτευσες, ρε Ζήνου, γιατί έτσι. Γιατί ρε Ζήνο, δεν το περίμενα από σένα. Γίνος θα μπορούσε να έχει τόσα dislikes στα βίντεο. Σας καλησπερίζω. Περίμενε. Είναι ωραία εδώ στο κοριό. Εδώ στο κοριό είναι πολύ ωραία το κοριό.